Η παρουσία σας ξεπερνάει τις προσδοκίες μας, τις προσδοκίες όσων συντρόφων και συντροφισσών δούλεψαν για αυτή την εκδήλωση. Απεδείχθη ότι ο Πανελλήνιος, παρότι Πανελλήνιος, είναι πολύ μικρός για να χωρέσει το μεγάλο όχι που θέλουν να πούμε ξανά και να το πούμε μέχρι το τέλος. Χαιρετίζω την ανταπόκρισή σας στο κάλεσμα της Ίσκρα, της ιστοσελίδας μας, της ιστοσελίδας που έχει κρατήσει ψηλά τη σημαία του αντιμνημονιακού προοδευτικού αγώνα, που κράτησε στα ύψη τη σημαία του όχι και που θα δώσει τον αγώνα αυτό και αυτή μαζί μας μέχρι το τέλος, μέχρι να νικήσουμε. Η Ίσκρα, ξέρετε, στα ρωσικά σημαίνει σπίθα. Και η Ίσκρα ήταν η πρώτη επαναστατική εφημερίδα του Λένιν στα σκληρά τσαρικά χρόνια της Ρωσίας, η οποία δικαίωσε πλήρως τον τίτλο της. Η δική μας Ίσκρα πήρε πριν από μερικά χρόνια από εκεί το όνομά της. Φυσικά δεν χωράνε συγκρίσεις, αλλά και η δική μας Ίσκρα έχει βοηθήσει με τη δική της πίθα να ανάψει αυτά τα 5 σκληρά μνημονιακά χρόνια η μεγάλη φωτιά του αγώνα και της ελπίδας στην πατρίδα μας. Φίλες και φίλοι, η μεγάλη σημερινή παρουσία σας επιβεβαιώνει ότι οι αντιμνημονιακοί, δημοκρατικοί και προοδευτικοί αγώνες του λαού μας δεν πήγαν χαμένοι ούτε τελείωσαν. Η μεγάλη σημερινή παρουσία σας τέλη Ιουλίου μέσα σε τόση ζέστη δείχνει αντίθετα ότι οι αγώνες μας συνεχίζονται και ότι θα πάρουν το επόμενο διάστημα νέα ορμή και νέα έκταση. Συντρόφισσες και σύντροφοι, στο πρόσωπό σας και από αυτό το βήμα θέλω να τιμήσω πρώτα απ' όλα όλους και όλες, εκείνες και εκείνους, τους εκατοντάδες χιλιάδες που με γενναιότητα και πείσμα, αψηφώντας την τρομοκρατία, το φόβο και την πλήση εγκεφάλου, είπαν ένα περήφανο και ανυπότακτο όχι στο δημοψήφισμα της 5ης Ιουλίου. Αυτό Αυτό το μεγάλο, βαθύτατα ταξικό και βαθύτατα πατριωτικό και δημοκρατικό όχι του ελληνικού λαού, το οποίο διατράνωσαν πρώτα απ' όλα τα πιο μεγάλα θύματα των μνημονίων και τα πιο φτωχά πληβιακά στρώματα της κοινωνίας μας, η περιφρονημένη και καταφρονημένη αυτής της χώρας, αυτό λοιπόν το ταξικό και πατριωτικό όχι έχει καταστεί ήδη φωτεινό ορόσημο για τον τόπο και την πορεία του. Ένα φωτεινό ορόσημο που δεν μπορεί κανένας να σκιάσει ή και να σβήσει. Αυτό το νέο όχι του λαού μας μπορεί η κυβέρνηση τη βδομάδα που ακολούθησε να το παραμέρισε. Αυτό όμως καθόλου δεν σημαίνει ότι αυτό το όχι νικήθηκε και ότι ο λαός μας το μετέτρεψε τάχα σε ναι. Κάνουν μέγα λάθος αν κάποιοι πιστεύουν ότι το 62% του όχι ήταν απλώς μια κυριακάτικη λαϊκή μπόρα που πέρασε.
κάνουν μέγα λάθος όσοι νομίζουν ότι το όχι αυτό ήταν μια παροδική, εφήμερη λαϊκή έκρηξη που μπορεί να χειραγωγηθεί από τα πάνω. Αυτό το όχι, μια από τις καλύτερες στιγμές της δημοκρατίας σε αυτή τη χώρα, εξέφρασε την ανάγκη αυτού του λαού για αξιοπρέπεια. Εξέφρασε την ανάγκη αυτού του λαού για συμμετοχή. Το πάθος του να εκφράζει την οργή και την αγανάκτησή του. Την ελπίδα του να δει την πατρίδα μας ανεξάρτητη, λεύτερη, χωρίς κηδεμονίες και υποτέλειες, δημοκρατική και δίκαιη. Λοιπόν, αυτό το όχι, όπως το λέει και το σημερινό σύνθημά μας, δεν ιτήθηκε. Αυτό το όχι συνεχίζουμε κι εμείς και συνεχίζουμε τον αγώνα μέχρι αυτό το όχι να θριαμβεύσει για μια Ελλάδα χωρίς μνημόνια, χωρίς λιτότητα, χωρίς προστάτες και κηδεμόνες, μια Ελλάδα δημοκρατική, προοδευτική και σε τελική ανάλυση σοσιαλιστική. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες, αυτές τις μέρες όλοι εμείς που με την ψήφο μας και με το λόγο μας δεν είπαμε απλώς όχι στο δημοψήφισμα, αλλά και όχι στο νέο μνημόνιο και το είπαμε δυνατά και στεντόρια μέσα στη Βουλή, δεχόμαστε μια πρωτοφανή επίθεση. Στην πραγματικότητα, αυτοί που σήκωσαν το ανάστημά τους στη Βουλή και ψήφωσαν όχι, δεχόμαστε έναν αληθινό πόλεμο. Ένα πολύ βρώμικο πόλεμο. Αυτό τον πόλεμο τον έχουν εξαπολύσει πολύ συντονισμένα και στοχευμένα τα ευρωπαϊκά διευθυντήρια και τα ξένα μέσα ενημέρωσης σε συνδυασμό με τα περισσότερα εχώρια συστημικά μέσα, την ελληνική ολιγαρχία και τα κέντρα του εχώριου πολιτικού κατεστημένου. Οι παλιότεροι, εδώ είναι ο Μανώλης Γλέζος που μας τιμά με την παρουσία του, Οι παλιότεροι μας... λένε ότι μια τέτοια ορολογία επιθέσεων, η οποία κάνει λόγο για συνωμότες, λίσταρχους, δραχμοσημωρίτες και άλλα φεδρά και άθλια, έχουν να ακούσουν στην Ελλάδα από την εμφυλιακή και μετεμφυλιακή περίοδο. Αφήνω βέβαια τον ξεπεσμό σοβαρών τάχα διεθνών εντύπων που δείχνουν το πραγματικό τους πρόσωπο, όπως η Financial Times. Η Financial Times, όργανο της διεθνούς ολιγαρχίας, αναφερόμενοι στο πρόσωπό μου, έφτασαν να κάνουν λόγο για ρυφηφή και κατάληψη στο νομισματοκοπείο και σύλληψη του Στουρνάρα. Με τέτοια δημοσιεύματα που συνδέουν τάχα ληστείες και φτάνουν να ανακατεύουν μέχρι την ΚΚΕΜΠΕ σε ένα μείγμα φθηνού αντικομουνισμού παλαιάς σκοπής, δεν είναι καθόλου περίεργο που οι Financial Times ξεπουλήθηκαν την ίδια μέρα στους Ιαπωνέζους. Συντρόφισσες και σύντροφοι, ο βρώμικος αυτός πόλεμος των εγχώριων και ξένων κέντρων δεν στρέφεται απλώς ενάντια στα στελέχη της αριστερής πλατφόρμας και στην ίδια την αριστερή πλατφόρμα ως τάση του ΣΥΡΙΖΑ. Στο πρόσωπό μας και στο πρόσωπο της πλατφόρμας
Οι επιθέσεις αυτές επιδιώκουν να χλεβάσουν, να συκοφαντήσουν και να διασύρουν όλο το ΣΥΡΙΖΑ, όλα τα στελέχη και τα μέλη του που αγωνίστηκαν ενάντια στα μνημόνια και αγωνίστηκαν για το όχι. Θέλουν να διασύρουν και να χλεβάσουν ταυτόχρονα όλη την αριστερά και όλο τον αριστερό κόσμο που στάθηκε πρωτοπόρος αυτό το όχι. Κυρίως όμως θέλουν να χλεβάσουν και να διασύρουν το 62% που ψήφισε όχι στο δημοψήφισμα. Θέλουν να αμαυρώσουν την εναλλακτική λύση στα μνημόνια και τη λιτότητα. Γιατί αυτά είναι που τους εξοργίζουν και τους τρομοκρατούν. Δεν θα τα καταφέρουν όμως. Η συκοφαντία, η λάσπη, η κινδυνολογία και η τρομοκρατία θα πέσουν στο κενό. Ο λαός τους γυρίζει στην πλάτη. Θα πέσουν στο κενό όπως έπεσαν στο κενό και στο δημοψήφισμα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες, είναι εντυπωσιακό ότι 2 εβδομάδες μετά το περήφανο όχι του ελληνικού λαού, η κυβέρνηση ζήτησε από τη Βουλή εξουσιοδότηση προκειμένου να προχωρήσει στη σύναψη νέου τρίτου μνημονίου στη βάση της απαράδεκτης συμφωνίας των Βρυξελών. Στο κυβερνητικό κάλεσμα ανταποκρίθηκαν με ενθουσιασμό και χερεκακία, θα έλεγα, η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ, το Ποτάμι. Να τους χαιρόμαστε. Πολλοί όμως από εμάς τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ αρνηθήκαμε να συνεργήσουμε σε αυτή την καινούρια διευρυμένη μνημονιακή συνένεση και δεν ψηφίσαμε υπέρ της εξουσιοδότησης για νέο μνημόνιο. Στη συνέχεια, σύντροφοι και συντρόφισσες, πιστοί στο όχι του δημοψηφίσματος, όλοι εμείς οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ είπαμε ένα ξεκάθαρο όχι στα 2 νομοσχέδια με τα προαπαιτούμενα μέτρα τα οποία ήρθαν στη Βουλή και με διαδικασίες κάτι χειρότερο από εξπρές που παραβίαζαν κατάφορα τον κανονισμό και το σύνταγμα της χώρας. Είπαμε ένα ξεκάθαρο όχι σε προαπαιτούμενα αντιλαϊκά μέτρα, τα οποία ταυτόχρονα ήταν προϋπόθεση προκειμένου να ξεκινήσουν οι συζητήσεις για τη σύναψη του τρίτου εξοντοτικού μνημονίου με συνολικά μέτρα τα οποία μαζί με τα προαπαιτούμενα μπορεί να ξεπεράσουν το απίστευτο ποσό των 12 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ποιοι και πώς θα πληρώσουν τέτοια μυθώδη ποσά σε μια κατεστραμμένη και ερυπωμένη χώρα με εκατομμύρια φτωχούς και άνεργους? Ποιος θα μας απαντήσει σε αυτό το ερώτημα? Συντρόφισσες και σύντροφοι, όχι μόνο δεν μετανιώνουμε, αλλά και είμαστε περήφανοι για το όχι που είπαμε στη Βουλή στα 2 νομοσχέδια για τα προαπαιτούμενα. Είμαστε περήφανοι ως βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί πιστεύουμε ότι τηρήσαμε την ιστορία και το μέλλον του. Είμαστε περήφανοι για αυτό το όχι ως πρώην υπουργοί, εγώ, ο Στρατούλης και ο Ίσυχος, και ας ξέραμε ότι αυτό το όχι θα συνεπέφερε την απομάκρυσή μας από την κυβέρνηση. Στην αριστερά δεν είμαστε εδώ και δεκαετίες για να κυνηγάμε σόνι και καρά, καρέκλες και αξιώματα. Στην αριστερά τα υπουργεία και οι βουλευτικές έδρες δεν ήταν, δεν είναι και δεν θα γίνουν ποτέ αυτός ο σκοπός. Είναι το μέσο για να υπηρετούμε αρχές, αξίες και προοδευτικές πολιτικές, όπως τις κρίνει και τις αξιολογεί ο καθένας μας
με τον πλέον ευσυνείδητο και αντικειμενικό τρόπο. Αυτή λοιπόν η στάση μας με το όχι και στη Βουλή ήταν, φίλοι και φίλες, που προκάλεσε τη λυσόδια αντίδραση και τον πόλεμο εναντίον μας από τα ξένα και εχώρια κέντρα του κατεστημένου, πόλεμο που όπως όλα δείχνουν θα προσλάβει ακόμα πιο φρενήρης διαστάσεις το επόμενο διάστημα. Δεν τους φοβόμαστε όμως. Όπως μας πολεμάνε, θα τους πολεμήσουμε με δημοκρατικά, αγωνιστικά μέσα. Αυτά τα μέσα διαθέτουμε και με αυτά θα νικήσουμε. Θέλω να σημειώσω όμως εδώ ότι αυτή η στάση μας δεν προκάλεσε μόνο τον πόλεμο της αντίδρασης, αλλά και συντροφικά μαχαιρώματα από στελέχη και ορισμένες ηγετικές πλευρές στο ΣΥΡΙΖΑ. Αντιπαρέρχομαι αυτές τις τελευταίες επιθέσεις, κάτι που έκανα πάντα. Έχω μάθει να προσπερνώ και να μην επιδίδομαι στο σπορ των άγωνων και εύκολων εσωκομματικών αλληλοκατηγοριών και αλληλοχαρακτηρισμών. Έχω μάθει επίσης να μην προσωποποιώ τις διαφορές και τις αντιθέσεις στον αριστερό χώρο, όσο έντονες και αν είναι. Όπως θεωρώ ότι οι διαφορές και οι αντιπαραθέσεις μέσα στην αριστερά πρέπει να διατηρούνται σε ένα υψηλό και πολιτισμένο επίπεδο και να μην ξεπέφτουν στη χαμέρπια, τις συκοφαντίες και την ευτέλεια. Για αυτούς τους λόγους δεν πρόκειται να απαντήσω στις συντροφικές κατηγορίες, αλλά δεν μπορώ να μην πω δύο λόγια για εκείνους που έσπευσαν να μιλήσουν ανιστόρητα, εντελώς ανιστόρητα, ότι η στάση μας υπονομεύει τάχα το κόμμα μας, υπονομεύει την ενότητα και την πορεία του, ακόμα και τον πρόεδρό του. Ρωτάω λοιπόν ευθέως, υπονομεύουμε τώρα το ΣΥΡΙΖΑ όσοι υπερασπιζόμαστε και προσπαθούμε να το κάνουμε με τη μεγαλύτερη δυνατή συνέπεια, παρά τους τόνους λάσπης και βρώμικων επιθέσεων, τις αντιμνημονιακές αρχές και αξίες του κόμματος και το ριζοσπαστικό πρόγραμμά του? Εμείς υπονομεύουμε λοιπόν το κόμμα? Υπονομεύουμε την ενότητα του κόμματος όλοι εμείς που θέλουμε να μείνουμε προσιλωμένοι όχι μόνο στο πρόγραμμά μας, αλλά και στις μεγάλες αγωνιστικές παραδόσεις μας ενάντια στα μνημόνια και τη λιτότητα? Εμείς λοιπόν είμαστε υπονομευτές της ενότητας. Τέλος, και ας το προσέξουν κάποιοι αυτό. Ποιοι υποσκάπτουν τον πρόεδρο του κόμματος, τον οποίον και εγώ προσωπικά και όλοι μας, παρά τις διαφορές μας, και ήταν μεγάλες σε όλο το προηγούμενο διάστημα, πάντα υποστηρίζαμε και πάντα στηρίζαμε. Λοιπόν, ποιοι υποσκάπτουν τον πρόεδρο? Εμείς που υποδεικνύουμε για το κόμμα και την κυβέρνηση ένα δρόμο συμβατό με τις προγραμματικές μας δεσμεύσεις, ή όλοι εκείνοι που ανοίγουν με ευκολία ένα δρόμο που, αν συνεχιστεί, οδηγεί στη μνημονιακή μετάλλαξη του κόμματος? Δεν μας αξίζει τέτοια εξέλιξη και δεν θα την έχουμε. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτό που κάναμε όλοι εμείς που είπαμε το μεγάλο όχι στη Βουλή δεν ήταν τίποτα λιγότερο και τίποτα περισσότερο από την υπεράσπιση των αρχών και των αξιών της αριστεράς και, θα έλεγα, και της πατρίδας μας. Δεν ήταν τίποτα περισσότερο ή λιγότερο από την υπεράσπιση του προγράμματός μας. Δεν ήταν τίποτα περισσότερο ή λιγότερο από την ανταπόκριση στη λαϊκή ετοιμιγορία της 25ης Γενάρη και στο όχι του δημοψηφίσματος της 5ης Ιούλη. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το βασικότερο επιχείρημα που ακούμε, προκειμένου να δικαιολογηθεί σύναψη συμφωνίας για τρίτο μνημόνιο, είναι ότι δεν υπήρχε απέναντι στο μνημόνιο άλλη εναλλακτική λύση. Ότι στις 12 Ιουλίου το τρίτο μνημόνιο ήταν αναπόφευκτος τάχα μονόδρομος.
Μήπως όμως σε όλους εσάς θυμίζει κάτι παλιό αυτή η διαπίστωση? Μήπως αυτό δεν έλεγαν και οι Γάμα Παπανδρέου και Γιώργος Παπακοσταντίνου όταν υπόγραφαν το πρώτο μνημόνιο? Μήπως δεν ισχυρίζονταν ότι είναι μονόδρομος και ότι δεν υπάρχει εναλλακτική λύση? Γιατί τότε λοιπόν όλοι εμείς στο ΣΥΡΙΖΑ και δικαιολογημένα αντιδρούσαμε? Μήπως το ίδιο δεν ισχυρίζονταν και ο αντιμνημονιακός δήθεν Σαμαράς όταν ξαφνικά ανακάλυψε τη γοητεία των μνημονίων? Δεν ισχυρίζονταν ότι είναι μονόδρομος το δεύτερο μνημόνιο που συνομολόγησε? Γιατί τότε λοιπόν τους καταγγέλαμε? Και όταν ο ΣΥΡΙΖΑ κατάγγελνε και σωστά το πρώτο και δεύτερο μνημόνιο, δεν είχαμε εναλλακτική λύση απέναντί τους? Επί τόσα χρόνια ακόμα στην κυβέρνηση καταγγέλαμε τα, πριν πάμε στην κυβέρνηση, αλλά και όταν είμαστε στην κυβέρνηση καταγγέλαμε τα μνημόνια. Όταν ζητούσαμε και δεσμευόμαστε για την κατάργησή τους και όταν απορρίπταμε τη σύναψη νέων μνημονίων, ποια εναλλακτική λύση διαθέταμε? Ή δεν είχαμε εναλλακτική λύση, όπως πρόσφατα λέγεται από επίσημα χείλη? Ή ακόμα χειρότερα, είχαμε την αυταπάτη ότι με ηκεσίες ή κατάρες ή και τα δύο μαζί και αναρρύθμιτους όρκους πίστης στο ευρώ θα πείθαμε μέσα από σκληρές υποτίθεται διαπραγματεύσεις το ευρωπαϊκό κατεστημένο να εγκαταλείψει τις μνημονιακές επιλογές του? Υπήρχαν αυτές οι αυταπάτες και οι ψευδεστήσεις? Και αν παρελπίδα δεν τις εγκατέλειπε το ευρωπαϊκό κατεστημένο τις μνημονιακές επιβουλές του, όπως και έγινε, ποια ήταν η δική μας πρόβλεψη? Η άτακτη μνημονιακή υποχώρηση με επιχείρημα τάχα να αποφύγουμε την άτακτη χρεοκοπία? Για όλα αυτά χρειάζεται να υπάρξουν εξηγήσεις από την πλευρά της κυβέρνησης και βαθιά συζήτηση στο κόμμα και στην κοινωνία, και όχι κινδυνολογία και εξόρκια, ούτε τύχη και εύκολες κατηγορίες κατά της αριστερής πλατφόρμας. Διότι, αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, όταν ακολουθείς το όνομα του ευρώ έναν δρόμο περίπου ως πρόβατον επισφαγή, δεν μπορείς να εκτίρεις απλώς την αδίσταχτη πράγματι βαναυσότητα του σφάχτη σου. Η αριστερή πλατφόρμα πολύ έγκαιρα τόνιζε σε όλα τα κομματικά και κυβερνητικά όργανα το αδιέξοδο της παρατεταμένης και γεμάτης αυταπάτες διαπραγμάτευσης, η οποία το μόνο που κατάφερνε ήταν να εξαντλεί μέχρι τελευταίου ευρώ τα αποθεματικά της χώρας. Η αριστερή πλατφόρμα ασκούσε δρυμύτατη κριτική στην κυβέρνηση, διότι δεν διέθετε την πολιτική βούληση να ακολουθήσει και να σχεδιάσει, εφόσον συναντούσε τείχος και διαλαξία, μια πορεία εξόδου από την Ευρωζώνη. Ασκούσαμε κριτική στην κυβέρνηση, γιατί όχι μόνο δεν διέθετε πολιτική βούληση να ακολουθήσει μια πορεία εξόδου από την Ευρωζώνη, αλλά αντιθέτως κατάγγελνε μέχρι τέλους κάθε εναλλακτική προοπτική εθνικού νομίσματος περίπου ως εφιάλτη για τη χώρα. Να ποιος είναι ο εφιάλτης, και τον βλέπουμε, και αν δεν τον ανατρέψουμε θα συνεχίσει να υπάρχει για τα επόμενα χρόνια και να ερυπώνει τη χώρα. Όσο όμως η κυβέρνηση αρνούνταν να εντάξει σοβαρά, οργανωμένα και δημόσια στον πολιτικό σχεδιασμό της το ενδεχόμενο εξόδου από την Ευρωζώνη, τόσο περισσότερο γινόταν έρμεο και εχμάλωτη των πιστωτών, ανεξάρτητα αν προσπαθούσε σπασμωδικά να αντιδράσει. Όλα αυτά είχε μαλλιάσει η γλώσσα μας να τα λέμε στα κομματικά σώματα και στη βάση αυτών των απόψεων να μην ψηφίζουμε τις αποφάσεις, φτάνοντας στο σημείο να μας καταγγέλουν
ότι γινόμαστε κουραστικοί και μονότονοι. Δεν είμαστε κουραστικοί και μονότονοι. Ήμασταν αληθινοί και επιβεβαιωνόμαστε τώρα από τις εξελίξεις. Συντρόφισσες και σύντροφοι, η κυβέρνηση και η χώρα πάντα διαθέτει και τώρα εναλλακτική λύση απέναντι στα μνημόνια και τη λιτότητα. Η εναλλακτική αυτή λύση προϋποθέτει την αμφισβήτηση του ευρωενωσιακού κατεστημένου και της Ευρωζώνης. Όπως προϋποθέτει και τη ρήξη από τη σκοπιά ενός προοδευτικού προγράμματος μετάβασης με το καθεστώς της εθνικής υποτέλειας, με τον νεοφιλελευθερισμό και τα μεγάλα εχώρια οικονομικά συμφέροντα. Δεν είναι η ώρα να παρουσιάσω όλο το πρόγραμμα αυτής της εναλλακτικής λύσης, η οποία εν πολλής καταγράφεται και στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, άσχετα αν αυτό το πρόγραμμα έχει υποβαθμιστεί ή και σε μεγάλο βαθμό εγκαταληφθεί από την κυβέρνηση τους 6 αυτούς μήνες. Επιτρέψτε μου όμως να υπογραμμίσω ορισμένα μόνο από τα κέρια σημεία αυτού του προγράμματος. Το πρώτο και κύριο για μια νέα πορεία της χώρας είναι η εθνικοποίηση, η κοινωνικοποίηση των τραπεζών. Η εθνικοποίηση και κοινωνικοποίηση των τραπεζών προκειμένου υπό δημόσια ιδιοκτησία και κοινωνικό έλεγχο να αναλάβουν ένα νέο αποκλειστικά αναπτυξιακό και κοινωνικό ρόλο. Όσο οι τράπεζες παραμένουν υπό ιδιωτικό έλεγχο και διαχείριση, και το έζησα τους τελευταίους 6 μήνες ως υπουργός, οι κυβερνήσεις, οποιασδήποτε κυβερνήσεις, δεν μπορεί παρά να είναι όμοιρη του χρηματιστικού κεφαλαίου. Αποτελεί δε πρόκληση το γεγονός ότι οι τράπεζες της χώρας συνεχίζουν να βρίσκονται υπό τον έλεγχο του ιδιωτικού κεφαλαίου και να παίζουν ληστρικό ρόλο, παρότι ανακεφαλαιοποιούνται συνεχώς με δημόσιο χρήμα και το δημόσιο ελέγχει το μετοχικό τους κεφάλαιο. Και μιας και μιλάμε για τράπεζες, πότε θα εξεταστούν επιτέλους τα μεγάλα σκάνδαλα δεκάδων δισεκατομμυρίων ευρώ του ξεπουλήματος της ΑΤΕ και του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου στην Πειραιώς και στη Eurobank? Το δεύτερο σημείο που ήθελα να τονίσω είναι η ανάγκη να μείνουν ή και να περάσουν υπό δημόσια ιδιοκτησία, δημόσια διαχείριση, δημόσιο και κοινωνικό έλεγχο και να ανασυγκροτηθούν ως τέτοιες όλες οι στρατηγικές επιχειρήσεις της χώρας, όλα τα στρατηγικά δίκτυα, όλες οι στρατηγικές υποδομές και τα ειδικής αξίας ακίνητα φιλέτα. Από αυτή τη σκοπιά, φίλοι και φίλες, αρνούμαστε τις ιδιωτικοποιήσεις που προωθεί το νέο μνημόνιο και πολύ περισσότερο αρνούμαστε την ίδρυση του νεοαπικιακού τέρατος των 50 δις ευρώ που καταλύει κάθε έννοια εθνικής κυριαρχίας και φέρνει τον παραπλανητικό τίτλο Ταμείο Αξιοποίησης της Δημόσιας Περιουσίας, αντί να το λένε Ταμείο Ξεπουλήματος της Δημόσιας Περιουσίας και Εκποίησης της Ελλάδας. Είμαστε ριζικά αντίθετοι στην ιδιωτικοποίηση των λιμανιών μας και ειδικότερα του λιμανιού του Πειραιά και της Θεσσαλονίκης.
Είμαστε ριζικά αντίθετοι στην εκποίηση των περιφερειακών αεροδρομίων της χώρας μας, που δίνονται πεσκέσεις στα γερμανικά χέρια. Είμαστε αντίθετοι στην πώληση του ελληνικού, που αποτελεί ένα ανεκτίμητης αξίας παραθαλάσσιο χώρο για πράσινο και δημόσιες και κοινωνικές δραστηριότητες. Δεν είναι δυνατόν αυτό το υπέροχο φιλέτο να δοθεί και μάλιστα τζάμπα, στην ουσία δωρεάν, στα χέρια του Λάτσι. Είμαστε αντίθετοι στην πώληση του στρατηγικού ενεργειακού δικτύου του ΕΔΜΙΕ. Όπως είμαστε αντίθετοι σε δίθεν ισοδύναμα μέτρα για να αποφευθεί τάχα η πώλησή του, που αν εφαρμοστούν θα επιφέρουν ισοδύναμα πλήγματα στη δημόσια ενεργειακή βάση της χώρας. Η Ελλάδα δεν τελεί υπό εκποίηση, ούτε μπορεί να μετατραπεί σε αγορασμένο μνημονιακό οικόπεδο. Το τρίτο που θέλω να υπογραμμίσω είναι η ανάγκη μιας μεγάλης αναδιανομής πλούτου σε βάρος των πολύ μεγάλων εισοδημάτων, των μεγάλων περιουσιών, των μεγάλων κερδών και του απέραντου μαύρου χρήματος που βρίσκεται είτε σε φορολογικούς παραδείσους, είτε σε ξένες τράπεζες, είτε διέρευσε από τη χώρα ανενόχλητο και ανεξέλεκτο τα τελευταία χρόνια και όχι μόνο τα τελευταία χρόνια. Ειδικό ρόλο σε αυτή την κατεύθυνση μπορεί να παίξει ένα νέο φορολογικό σύστημα και ένας ανακαινισμένος, αποτελεσματικός και αδιάφορος μηχανισμός ελέγχου. Το τέταρτο και από τα κεντρικότερα θέματα που πνίγουν τη χώρα είναι η αποκατάσταση της νομιμότητας, της δημοκρατικής νομιμότητας και της διαφάνειας στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, με τον έλεγχο του ιδιοκτησιακού τους καθεστώτος. Και το χτύπημα, το τσάκισμα κυριολεκτικά της διαπλοκής μέσων ενημέρωσης και δημόσιων έργων που τα αναθέτει το δημόσιο για να παίζουν αυτό το ρόλο που παίζουν σήμερα του αποπροσανατολισμού και της πλήσης εγκεφάλου. Το πέμπτο και πολύ καθοριστικό είναι η βαθιά διαγραφή του χρέους. Η διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους. Η διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, χωρίς την οποία η χώρα δεν μπορεί να έχει μέλλον. Και με την ευκαιρία, παίρνοντας αφορμή και μόνο από την παρουσία και πάλι του Μανώλη του Γλέζου, θέλω να πω ότι δεν είναι δυνατόν να ξεχνάμε στις διαπραγματεύσεις το θέμα των γερμανικών επανορθώσεων και του κατοχικού δανείου. Δεν είναι δυνατόν οι πιστωτές να ζητάνε στις διαπραγματεύσεις και να απαιτούν και το τελευταίο ευρώ και στο όνομα της εξόφλησης του χρέους να μας επιβάλλουν σκληρά μνημόνια και εμείς να κάνουμε τους γαλαντόμους και να μην διεκδικούμε αυτά που μας οφείλουν και να μην διεκδικούμε όταν αυτά που μας οφείλουν έχουν κοστίσει στην πατρίδα μας αίμα και δάκρυα. Φυσικά, προϋπόθεση για όλα αυτά είναι η απαλλαγή της χώρας μας από τα μνημόνια και τη λιτότητα, μαζί με τη ρήξη με τον νεοφιλελευθερισμό και με στόχευση ένα εναλλακτικό οικονομικό και κοινωνικό πρότυπο διεξόδου, ανόρθωσης και παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας. Φίλοι και φίλες, υπάρχει ένα ερώτημα που πλανάται σχεδόν σε όλους τους πολίτες, πολύ περισσότερο μάλιστα το τελευταίο διάστημα. Μπορεί ένα πρόγραμμα στη χώρα, σαν και αυτό του οποίου θίξαμε επιγραμματικά
ορισμένα κέρια σημεία. Ένα πρόγραμμα χωρίς μνημόνια, χωρίς λιτότητα και εναλλακτικό στον νεοφιλελευθερισμό να εφαρμοστεί στο πλαίσιο της Ευρωζώνης με την παρουσία της Ελλάδας στο Ευρώ. Νομίζω ότι οι τελευταίες εξελίξεις στην Ευρωζώνη και η εκβιαστική στάση των κυρίαρχων κύκλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την επιβολή στη χώρα μας ενός νέου αποκρουστικού μνημονίου μάλλον πρέπει να έχουν δώσει την απάντηση και στον πλέον κακόπιστο. Η Ευρωζώνη και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν μετατραπεί σε σκληρές δομές που έχουν γυρίσει την πλάτη στη δημοκρατία και τη λαϊκή κυριαρχία. Σε σκληρές δομές που υπό την ηγεμονία της Γερμανίας επιβάλλουν τη δικτατορία του χρηματιστικού κεφαλαίου και των αγορών και ένα ασφυκτικό, άγρια ταξικό νεοφιλελεύθερο μονόδρομο. Μια εναλλακτική λύση στη χώρα μας, η οποία θα συνοδεύεται από μια ανεξάρτητη, πολυδιάστατη οικονομική και εξωτερική πολιτική, είναι προφανέστατο ότι θα έρθει σε σύγκρουση με τις δυνάμεις που κυριαρχούν στην Ευρωζώνη και στον ευρωζωνικό χώρο και δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την ισχυρή πολιτική βούληση και το πολιτικό σχέδιο εξόδου από την Ευρωζώνη. Αυτή η θέση που ως αριστερή πλατφόρμα την υποστηρίξαμε εξ αρχής εδώ και χρόνια και σε όλους τους τόνους, γίνεται σήμερα κατανοητή από όλο και περισσότερο κόσμο. Δεν μπορεί να αμφισβητήσουμε τα μνημόνια και τη λιτότητα, πολύ περισσότερο τον νεοφιλελευθερισμό, αν δεν αμφισβητήσουμε ταυτόχρονα την Ευρωζώνη και τη θέση της χώρας μας αυτήν. Οι κυρίαρχοι κύκλοι, φίλοι και φίλες, ενώ εκθιάζουν και ανέχονται τα μνημόνια της καταστροφής για να εξοραίσουν τη μνημονιακή βαρβαρότητα, εμφανίζουν την έξοδο της χώρας από την Ευρωζώνη περίπου ως είσοδο στην κόλαση. Η προπαγάνδα αυτή δεν έχει καμιά σχέση με την πραγματικότητα και το μόνο που εξυπηρετεί είναι να κρατά τη χώρα μας καθυλωμένη σε καθεστώς μισοαπικίας και οικονομικής υποδούλωσης. Η έξοδος της χώρας μας από το ευρώ με τη συγκρότηση ενός νέου εθνικού νομίσματος, την οποία προτείνουν την οποία να σημειώσουμε ότι δεν την προτείνουν κάποιοι περίεργοι στην Ελλάδα, αλλά την προτείνουν διάσημοι οικονομολόγοι όπως ο Πολ Γκρούκμαν, ο Τζότζεφ Στίγκλιτς, ο Φρέντερικ Λόρντον και ο φίλος του Κώστα του Λαπαβίτσα, Χάινερ Φλάσμπεκ και πολλοί άλλοι, στο διεθνές στερέωμα που δεν θα χώραγε παραμακρύς κατάλογος για να τους ονοματίσω. Η έξοδος λοιπόν από το ευρώ της χώρας μας δεν αποτελεί κατά κανένα τρόπο καταστροφή. Ασφαλώς αυτή η έξοδος, και εμείς δεν κάνουμε ποτέ δημαγωγία, δεν κάνουμε ευτέλεια, δεν παραπλανούμε τον ελληνικό λαό και λέμε την αλήθεια. Ασφαλώς βεβαίως αυτή η έξοδος θα φέρει μαζί της κάποιες δυσκολίες στην πρώτη φάση μετάβασης από το ευρώ στο νέο εθνικό νόμισμα. Άλλωστε, ανθόσπαρτοι δρόμοι δεν υπάρχουν εδώ που μας έχει φτάσει η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Η έξοδος όμως από την Ευρωζώνη, αντίθετα από τη μακάβρια προπαγάνδα, με την προϋπόθεση, και το υπογραμμίζω αυτό, ότι θα συνοδευτεί με τις κατάλληλες προοδευτικές πολιτικές που προτείνουμε, είναι βέβαιον πως μπορεί γρήγορα να ανατάξει οικονομικά και κοινωνικά τη χώρα. Το εθνικό νόμισμα, αποκαθιστώντας την νομισματική κυριαρχία και κατά κάποιο τρόπο έτσι και την εθνική κυριαρχία, μπορεί με μια νέα προοδευτική στρατηγική να γίνει ένα ισχυρό κίνητρο
και εφαλτήριο για να ενισχυθούν σημαντικά οι εξαγωγές της χώρας μας και να υποκατασταθούν πολλές από τις εισαγωγές. Μπορεί να γίνει εφαλτήριο για την αναζωογόνηση της πρωτογενούς παραγωγής και την ενίσχυση του τουρισμού. Μπορεί επίσης να συμβάλλει ώστε να ενισχυθεί πολύ σημαντικά η ρευστότητα στην ελληνική οικονομία για την παραγωγική της ανασυγκρότηση και την ταχεία αύξηση της απασχόλησης. Προτείνουμε από αυτό το βήμα να ανοίξει άμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και στην ελληνική κοινωνία η απαγορευμένη συζήτηση για το εθνικό νόμισμα. Και προτείνουμε αυτή η εσωκομματική και δημόσια συζήτηση να γίνει ελεύθερα, νυφάλια, απροκατάληπτα, χωρίς δαιμονοποιήσεις και τερατογενέσεις, χωρίς τρομοκρατία και κινδυνολογίες. Συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι μάλλον βέβαιο ότι η σημερινή μας συγκέντρωση πρόκειται να αξιοποιηθεί από το κυρίαρχο μπλοκ των αστικών δυνάμεων για να εξαπολύσουν μια εκστρατεία ψευδολογίας από προσανατολισμού, διαστρέβλωσης και παραπλάνησης. Είναι βέβαιο ότι θα μεταφράσουν τις απόψεις μας ως υπονόμευση τάχα του ΣΥΡΙΖΑ και κυρίως ως απαρχή για τη διάσπασή του και την ίδρυση νέου κόμματος. Προλαβαίνουμε τα γνωστά παπαγαλάκια και τους λέμε ότι την παραπλάνηση και τις διαβολές τους δεν τα πιστεύει πλέον κανείς και ιδιαίτερα ο δημοκρατικός, προοδευτικός και αριστερός κόσμος. Με τη συγκέντρωσή μας, με τη σημερινή συγκέντρωσή μας, το μήνυμα που εκπέμπουμε στο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα ισχυρό μήνυμα ενότητας μέσα από τη διαφορετικότητά μας. Εκπέμπουμε ένα ισχυρό μήνυμα για την ανάγκη να επανακάμψει γρήγορα ο ΣΥΡΙΖΑ στις προγραμματικές αντιμνημονιακές ρίζες του. Ένα μήνυμα να διακόψει άμεσα τις νέες διαπραγματεύσεις με την τερατόικα για ένα νέο μνημόνιο. Δεν μας χρειάζεται νέο μνημόνιο. Να απεγκλωβιστεί άμεσα ο ΣΥΡΙΖΑ και να απεγκλωβίσει τη χώρα από νέες και παλιές μνημονιακές δεσμεύσεις. Δεν έχουμε αυταπάτες. Εμείς θα αγωνιστούμε, γιατί εμείς είμαστε ο ΣΥΡΙΖΑ. Η μεγάλη πλειοψηφία του ΣΥΡΙΖΑ, η μεγάλη πλειοψηφία του δημοκρατικού προοδευτικού κόσμου. Αυτή που θέλει και μπορεί να χτίσει μια νέα Ελλάδα. Εκπέμπουμε ένα μήνυμα από αυτό το βήμα για την ανάγκη ενός νυφάλιου, χωρίς περιχαρακώσεις, χωρίς κινδυνολογίες και ιδιοκτησιακά σύνδρομα, δημοκρατικού διαλόγου μέσα στο κόμμα και την αριστερά. Εκπέμπουμε από αυτό το βήμα ένα μήνυμα για να λειτουργήσουν οι συλλογικές δημοκρατικές διαδικασίες στο κόμμα μας που έχουν εδώ και καιρό τεθεί στο περιθώριο και έχουν δώσει τη θέση τους σε κλειστές διαβουλεύσεις και αποφάσεις. Και θέλουμε συλλογικές δημοκρατικές διαδικασίες που δεν θα έχουν σχέση με τα γνωστά νοσηρά φαινόμενα του παρελθόντος, τα οποία ήταν σήμα κατά τεθέν για προηγούμενα κόμματα εξουσίας. Εκπέμπουμε επίσης από αυτό το βήμα ένα μήνυμα συνεργασίας και κοινής δράσης προς όλες τις δυνάμεις της αριστεράς, προς όλες τις δημοκρατικές, πατριωτικές, αντιμνημονιακές δυνάμεις της χώρας. Με στόχο τη συγκρότηση ενός μεγάλου μετόπου δράσης για το όχι. Για το όχι μέχρι που να νικήσει. Όχι, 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 όχι,
Εκπέμπουμε ακόμα από αυτό το βήμα το μήνυμα για μια μεγάλη, πατριωτική, δημοκρατική, αντιπεριαλιστική και προοδευτική κοινή δράση για μια Ελλάδα δημοκρατική, ανεξάρτητη, χωρίς κηδεμονίες και λιτότητα. Μια Ελλάδα της παραγωγικής ανασυγκρότησης και της δικαιοσύνης. Μια Ελλάδα με κατεύθυνση και ορίζοντα το σοσιαλισμό. Τέλος, από αυτό το βήμα θέλω να κλείσω χαιρετίζοντας την αδούλωτη νεολαία του Όχι. Χαιρετίζοντας τη νεολαία που ψήφισε όχι κατά 70, 80 και 90%. Χαιρετίζοντας τους νέους ψηφοφόρους των 18 χρονών που σύμφωνα με τα στατιστικά κατά 90% ψήφισαν όχι. Χαιρετίζουμε λοιπόν αυτή τη νεολαία η οποία με την ψήφο της και με την αγωνιστική συμμετοχή της στις πλατείες μας έκανε πάντα άλλη μια φορά μετά από πολλά χρόνια ξανά περήφανος. Θέλω επίσης να υπογραμμίσω ότι είναι καιρός να επιχειρήσουμε να ανασυγκροτήσουμε και να επαναθεμελιώσουμε στις γραμμές μας και με σύγχρονους, βαθιά ταξικούς όρους μια νέα ριζοσπαστική νεολαία που θα αναλάβει να χτίσει το ελπιδοφόρο προοδευτικό αύριο αυτής της χώρας. Στα νιάτα αυτής της χώρας ανήκει το μέλλον. Πάντοτε η νεολαία ήταν πρωτοπόρος στους μεγάλους δημοκρατικούς προοδευτικούς αγώνες. Θυμάμαι τη γενιά, αναφέρω τη γενιά της ΕΠΟΝ, τη γενιά των Λαμπράκηδων, τη γενιά του Πολυτεχνείου, τη γενιά της μεταπολίτευσης. Ακολουθεί τώρα η νέα γενιά του μεγάλου όχι. Αυτή παίρνει τη σκυτάλη και αυτή θα μας οδηγήσει μπροστά. Αυτή δεν θα κάνει πίσω. Θα μας οδηγήσει μπροστά στην καινούργια Ελλάδα που ονειρευόμαστε. Θα απελευθερώσει τη χώρα μας. Θα δώσει όραμα και στόχους στον ελληνικό λαό. Γιατί το αξίζουμε. Γιατί είμαστε ένα περήφανος και ιστορικός λαός που δεν το βάζει κάτω, που δεν θα περιθωριοποιηθεί και δεν θα εξαφανιστεί. Ζήτω και το όχι με την νίκη. Γεια σας. Όχι. Όχι.